Σήμερα ετοιμαζόμαστε πυρετοδός για το Πάσχα και φτιάχνουμε τα πιο νόστιμα και τραγανά vegan πασχαλινά κουλουράκια. Ετοίμασε όλα τα υλικά και ακολούθησε τις οδηγίες μου. Σε ένα μπολ προσθέτεις φυτική μαργαρίνη που έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου μαζί με ζάχαρη. Αν χρησιμοποιήσεις μίξερ, πάτα τη μαργαρίνη απαλά να κολλήσει με τη ζάχαρη για να μην σου πετάγεται όταν θα αρχίσεις το χτύπημα. Χτυπάς περίπου 5 λεπτά μέχρι να γίνουν μια φράτη κρέμα. Από μια κονσέρβα με ρεβίθια, κρατάς το ρεβιθόζουμο ή αλλιώς ακουαφάβα, ενώ κρατάς τα ρεβίθια στο ψυγείο για άλλες συνταγές. Το καταπληκτικό αυτό ζουμί λειτουργεί σαν αυγό, που θα δέσει το μείγμα και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πολλές συνταγές. Γράψε μου στα σχόλια αν το έχεις βάλει ποτέ σε κάποια συνταγή. Προσθέτεις λίγες κουταλιές κάθε φορά και χτυπάς μέχρι να ενσωματωθούν στο μείγμα. Στη συνέχεια ρίχνεις το χείλισμα βανίλιας, λίγο αλάτι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, όπου μετά θα το στύψεις για να έχεις το χυμό του. Σε αυτό θα προσθέσεις μαγειρική σόδα και αφού αφρίσει θα το ρίξεις στο μείγμα με το βούτυρο και θα ανακατέψεις. Τώρα για τα στερεά υλικά, στο αλεύρι ανακατεύεις το baking powder και μετά σιγά σιγά το προσθέτεις στο μείγμα μέχρι να απορροφηθεί και να μην κολλάει στα χέρια. Αν χρειαστεί να προσθέσεις λίγο παραπάνω, το κάνεις μία κουταλιά κάθε φορά. Και πρόσεξε να μην το ανακατεύεις για πολλή ώρα γιατί τα κουλουράκια θα γίνουν σκληρά. Όταν είναι έτοιμο, το βάζεις για περίπου 30 λεπτά στο ψυγείο. Από τη ζύμη θα πάρεις ένα μπαλάκι 30 γραμμάρια κάθε φορά, θα το σφίξεις 1-2 φορές στα χέρια σου και μετά θα το πλάσεις σε ό,τι σχήμα θέλεις. Εγώ σου δείχνω ποια σχήματα έχω κάνει, αλλά υπάρχουν πολλές ακόμα ιδέες. Προτιμάμε τα πιο μακρόστενα σχήματα για να μπορούμε να τα βουτάμε στο γάλα ή στο καφέ. Συνεχίζεις με αυτόν τον τρόπο μέχρι να τελειώσει όλη η ζύμη. Τα βάζεις στο ταψί με μια μικρή απόσταση μεταξύ τους γιατί θα φουσκώσουν και αλήφεις από πάνω με ένα μείγμα από ακουαφάβα και σιρόπι σφενδάμου για να κάνει τα κουλουράκια πιο γυαλιστερά και χρυσαφένια. Ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 20 λεπτά και όταν βγουν άφησέ τα για λίγο να κρυώσουν πριν τα βάλεις σε κάποιο άλλο σκεύος. Σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι το τέλος. Μην ξεχάσεις να κάνεις like πιο κάτω και αν είσαι νέος στην παρέα μας μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και να πατήσεις το κουδουνάκι ειδοποιήσεις. Δεν ξέρεις πόσο σημαντική είναι για μένα η υποστήριξή σου. Θα τα πούμε σύντομα ξανά.